Καλημέρα κυρίες και κύριοι. Σήμερα θα βάλουμε πάσο αυτή την πόρτα εδώ πέρα, λαστιχάκι. Πρώτο, όταν κλείπουν τον αέρα να μην φακά, και δεύτερο, όταν μείνει κάποιος εδώ στο δωμάτιο και μιλάει και έχει την κομπιούτερ, την τηλεόραση ή ξέρω κάτι άλλο, οποιοδήποτε άλλο θόρυβο, να απομονωθεί. Και τρίτον, να μην φεύγει ο αέρας από το air condition εδώ, ώστε θα κάνετε και περισσότερη οικονομία. Έχω πάρει αυτή την τέλα που θα βάλω εδώ, γύρω από την πόρτα, βρήκα από το Super Home Center και θα το κόψω και θα το βάλω γύρω. Πρώτα όμως πρέπει να καθαρίσουμε την πόρτα γύρω εδώ, να περιμένουμε λίγη ώρα να στεγνώσει. Πανάκι μας να στεγνώσει πιο γρήγορα και να πάρει και τις λεπτομέρειες που δεν μάζεψε το άλλο. Ωραία. Είναι διπλό, το χωρίζουμε. Η πόρτα περίπου είναι 0,8 μιλίμετρα το πάχος. Okay. Επειδή όταν κλείσει είναι μικρό ο αέρας που μένει εδώ, πρέπει να πάρετε λάστιχο το οποίο όταν το κλείσετε να είναι απαλό και να μικραίνει το μέγεθος, ώστε να κλείει η πόρτα. Εάν πάρετε ελάστικο σκληρό, δεν θα κλείει και θα έχετε πρόβλημα μετά. Ωραία, πάμε. Ξεκινήσουμε το πλευρό εδώ, από πάνω προς τα κάτω, νομίζω είναι πιο εύκολο. Κάντε το σιγά σιγά για να μην κολλάω και ποδάρια να έχετε πρόβλημα. Οκ. Ως εδώ καλά. Μετά βγάλουμε ακόμα λίγο. Βγαίνει. Συνεχίζουμε. Άνοιξα πολύ και κάνουμε λίγο πρόβλημα. Αν είναι δύο λίγο. Τώρα κόψουμε το μαχαίρι ψαλίδι, να δείξετε περίπου δάμε. Βάζουμε και αφήνουμε και ωραίο. Αυτόματο. Βολεύει και το ύψος. Με 3-4 ευρώ κάνετε τη δουλειά σας. Και άμα η πέση περίπου που πέφτει που είδα σε άλλα βίντεο αγγλικά 9-10 δεσιμπέλ, είναι σαν να πέφτει 50% ο θόρυβος. Μα τα ρίξεις 10 δεσιμπέλ. Ωραία. Πάμε και το τελευταίο τώρα. Τώρα που μάθαμε την τέχνη. Ωραία, έτσι αυτόματα. Κατεβαίνουμε. Τέλεια. Και τώρα να κλείσουμε την πόρτα να δούμε τα βγάλα. Κλείσω η πόρτα. Εντάξει, είναι και το φάτσιο το τάκα. Έχει κάποια αντίσταση. Κλείνει μια χαρά. Τώρα θα πάμε να βάλουμε από κάτω αν σηκώνει το και τούτο από το Super Home Center ιταλικό. Δεν ξέρω αν σηκώνει τα μιλίμετρα από κάτω, αλλά να δοκιμάσω, έπιασα να δοκιμάσω. Να δω να κόψω από κάτω αν και όχι πολύ αέρα, διότι είναι διαχωριστικό μεταξύ των μαρμάρων και
laminate. Να θα το δοκιμάσουμε να δούμε. Μπαίνει έτσι εύκολα. Και σημαδεύει και το κόβεις βασικά. Κόψαμε το σχεδόν τέλεια και θα το βάλουμε μερικά που το κόψαμε μήπως και δεν είναι τέλεια και να έρθει το μοντέλιο που ποτά που φαίνεται. Ωραία, πάμε. Εύκολα, μπαίνει μόνο του. Θα δούμε να κλείσει η πόρτα μας, θα είμαστε εν τέλει. Κανονικά πρέπει να έχει κάποιον αυτοκόλλητο δαμέν, δεν έχει κάποιον αέρα. Εντάξει. Όμως, έκανε τη δουλειά του, απομονώνει το χώρο. Αυτά κυρίες και κύριοι, αν σας άρεσε το βιντεάκι, κάνετε like, μεταδώστε το στους φίλους σας ή οπουδήποτε έχουν ανάγκη να δουν αυτό το βίντεο και εγγραφείτε στο κανάλι μου για διάφορα DIY και άλλα κόλπα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.